Έτοιμοι να ανέβουμε και να σαλπάρουμε για Καστό. Μόλις είδαμε μια φώκια. Δεν είναι αυτό το μπλε τραπεζάκι με την μπλε καρέκλα ο ορισμός του ελληνικού καλοκαιριού? Καλό καλοκαίρι. Άντε, γεια μας, ελευθερία μου. Να είμαστε καλά. Γεια σου, ρε μπέμπα. Είμαστε έτοιμοι να πάμε για τον Καστό. Έχει δρομολόγια και με καραβάκι, αλλά είναι πάρα πολύ ελάχιστα. Δεν θυμάμαι, θα έχω κάτω από την περιγραφή στο βίντεο τα δρομολόγια που έχει για τον Καστό. Τώρα πάμε να βρούμε τον Χριστόφορο, ο οποίος έχει τη βάρκα για να μας πάει απέναντι. Έλα, θα πας και στον Καστό, μικρούλα. Το μικρό νησάκι του Ιωνίου. Το περίμενες ότι θα συμβεί κάτι τέτοιο? Το περίμενες? Μη με κοπανάς. Γεια σου. Μόνο εγώ είμαι χαρούμενος που πάμε στον Καστό. Δεν είσαι χαρούμενη? Αλλά κάποια γεγονότα που προηγήθηκαν την άφηξή μας στο Καστό με έκαναν να έχω νεύρα. Έλα, αυτά είναι ήχος του παρελθόν, μωρό μου. Μας περιμένει ο Χριστόφορος. Έτοιμοι να ανέβουμε και να σαλπάρουμε για Καστό. Αφήσαμε πίσω μας το Μύτικα της Λοκανανίας, που είναι το κοντινότερο σημείο για να βρεθεί στον Καστό, και ξεκινήσαμε να κινούμαστε προς αυτό το μικρό νησάκι του Ιωνίου. Ο Καστός ανήκει διοικητικά στο Δήμο Λευκάδας και βρίσκεται νότια της Λευκάδας και απέναντι από τις ακτές της Αιτωλοακαρνανίας. Θεωρείται το μικρότερο κατοικήσιμο νησί του Ιωνίου. Μαζί με τον Κάλωμο, το Μεγανήσι και τα μικρότερα νησιά της περιοχής, ανήκει σε ένα σύμπλεγμα νησιών που απλώνεται ανάμεσα στη Λευκάδα και τη δυτική στερεά Ελλάδα. Είναι νησιά που ξεχωρίζουν για τα πεντακάθαρα νερά του Ιωνίου, την έντονη βλάστηση και αυτή την ήρεμη αυθεντική ατμόσφαιρα. Προσωπικά, όλη αυτή η εικόνα μου θύμισε αρκετά τις Ποράδες. Πράσινο που φτάνει μέχρι τη θάλασσα, μικρή κόλπη με γαλαζοπράσινα νερά και μια ωραία αίσθηση ηρεμίας. Ιδανικά μέρη για ξέρνιαστες διακοπές. Σήμερα ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί, ο καιρός ήταν εξαιρετικός, η θάλασσα ήταν ήρεμη και ο Χριστόφορος προσφέρθηκε να μας κάνει μια μικρή βόλτα, να περάσουμε τις παραλίες που δεν είναι εύκολο να φτάσει με τα πόδια, και κάναμε και ένα σύντομο πέρασμα από το γειτονικό Κάλαμο. Παραλία Μυρθιά στον Κάλαμο. Είναι πραγματικά πάρα πολύ κοντά με τις Ποράδες το τοπίο. Εδώ είναι σαν να είσαι στο Σκόπελο. Ίδιο πράγμα. Το νησάκι που φαίνεται μπροστά μας λέγεται Προβάτη. Και πηγαίνουμε προς το Κάλαμο. Βλέπεις πόσο κοντά είναι τα δύο νησιά. Πάρα πολύ κοντά το ένα με το άλλο. Ο Κάλαμος σε έκταση είναι μεγαλύτερος από τον Καστό. Και βλέπω και μεγαλύτερο υψόμετρο. Ο Κάλαμος έχει περισσότερο πληθυσμό από τον Καστό. Έχει και δημοτικό σχολείο. Και τα παιδιά εξυπηρετούνται με το Μύτικα. Και το χειμώνα καθημερινά υπάρχει καραβάκι που τους παίρνει και τους πηγαίνει στο Μύτικα για μάθημα. Και τους επιστρέφει το μεσημέρι. Μόλις είδαμε μια φώκια. Την είδες? Οπ! Παιδιά, η φώκια. Πω, τέρας είναι. Αυτή είναι η παραλία Άγιος Εμιλιανός. Είναι η πιο όμορφη παραλία του νησιού. Όντως έχει ωραία μουδερή ακτή και σμαραγδί νερά. Τα αγριοπερίστερο. Κι άλλο. Τα έχουν φωλιά αυτά εδώ πέρα μέσα. Πάντως τα πετρώματα είναι πολύ εντυπωσιακά. Φτάσαμε λιμάνι. Κάτσε βγει ο Χριστόφορος να δέσει. Τι βολτούλα έκανες πάλι, τέλεια. Πάρε τη μικρή απλήρωση στον Χριστόφορο. Ναι, τώρα μην γκρινιάζεις. Πήγαινε στη σκιά καλύτερα.
Και κάπως έτσι φτάσαμε στον Καστό. Εγώ βλέπω την παγωμένη την μπύρα Ελευθερία. Αυτό είναι το λιμάνι του Καστού, παιδιά. Θα σας το δείξω γενικά αναλυτικά στη διάρκεια του ταξιδιού μας. Λοιπόν, πάμε. Πες μου λίγο κάτι. Δεν είναι Ιόνιο αυτό δηλαδή? Δεν είναι Ιόνιο? Κοίταξε να δεις, είναι Ιόνιο. Ναι, είναι Ιόνιο. Κοίτα που βρίσκεσαι. Μέσα στα αλμυρίκια το παιδί κλαίει. Αυτό είναι το δωμάτιό μας. Όπως βλέπετε, εντάξει. Πώς θα το χαρακτηρίζαμε το δωμάτιο αυτό, Ελευθερία? Ως ένα... Να σου πω κάτι. Το δωμάτιο σου σαν χώρος δεν είναι μικρός, μια χαρά είναι. Ναι. Εντάξει, μικρό, αλλά μια χαρά. Ναι. Αλλά έχει υγρασία. Ναι. Βρώμικα σεντόνια. Οχ. Μούχλα στο κεφαλάρι. Ναι. Έχει πολύ υγρασία το σπίτι, στις γωνίες, όπως βλέπετε. Αριστερά, εκεί, πάνω, εκεί. Και ρε εσύ, τα σεντόνια είναι βρώμικα, ρε εσύ. Και τα σεντόνια είχαν μπίχλα. Θα ζητήσουμε τώρα να μας τα αλλάξουν. Εντάξει. Τι να το χαρακτηρίσουμε. Και εντάξει, γενικά η διακόσμηση, ρε παιδί μου, δεν είναι κάτι, ενώ... Η διακόσμηση, ρε εσύ, είναι το τελευταίο. Γενικά στο νησί αυτό υπάρχει μόνο μέσω booking ένα μόνο κατάλληλο που μπορείς να κλείσεις. Όλα τα υπόλοιπα είναι ιδιώτες, άνθρωποι μάλλον που είχαν σπίτια εδώ ή έφτιαξαν σπίτια και τα έκαναν νοικιαζόμενα δωμάτια. 70 ευρώ θα δώσαμε. Έτσι, και ήταν 100 λέει κανονικά. Και μας έκανε καλύτερη έκπτωση. Λέει έχουν και παιδάκι τα παιδιά κτλ. Καταλαβαίνεις. Έχει πάρα πολύ ωραία θέα εννοείται. Έτσι. Η θέα μας. Εδώ. Κάτω εδώ είναι το λιμανάκι που θα κατέβουμε, 5 λεπτά με τα πόδια από εδώ από αυτό το δρόμο για να κατέβουμε κάτω, να πάμε για φαγητό. Και ακριβώς από την πίσω πλευρά εδώ είναι μια παραλία που θα πάμε. Αυτό είναι το must στο δωμάτιο αυτό, ότι έχει πάρα πολύ ωραία θέα. Αλλά το ιστορικό του δεν λέει κάτι. Και γενικά έχει πάρα πολλά εστιοπλοϊκά, παιδιά. Πάρα πολλά εστιοπλοϊκά παντού. Και σκέψου είναι αρχές καλοκαιριού. Σκεφτείτε εδώ τι θα γίνεται τον Ιούλιο και τον Αύγουστο. Χαμός, μάλλον θα γίνεται ένας χαμός. Όπου έχω πεινάσει πάρα πολύ. Στο λιμάνι έχει πάρα πολλές επιλογές. Μετά αυτή να δω πώς θα την ανέβουμε. Ναι, γελάει. Γελάς, βρε. Γελάς. Αυτή είναι η παραλιακή. Παραλιακή, μου αρέσει όπως το είπες. Τέλος πάντων, στο λιμάνι είμαστε. Ναι. Εδώ είναι και όλος ο οικισμός στην ουσία. Ο Μήλος εκεί είναι μπαράκι. Ναι, είναι μπαράκι, ναι. Όντως. Έχει πάρα πολλά εστιοπλοϊκά εντός του λιμανιού και εκτός. Πάντως υπάρχει τρομερή ανάπτυξη στο νησί. Παντού βλέπεις κεραμίδια και υλικά που γίνονται σπίτια. Και από Έλληνες, αλλά και από ανθρώπους εξωτερικού. Παίζει και μάρκετ, 10 με 10 το μάρκετ. 9 με 10, συγγνώμη. Λοιπόν, Il Porto το μαγαζί. Τι λέει η Ελευθερία? Ο ποιος? Ο γαλαζόπτερος, τι είναι? Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Πήραμε μια χωριάτικη, μια φάβα, γιατί θέλουμε ενέργεια, πολλή ενέργεια. Ήρθε και το μπιφτέκι μας. Ωραίο. Λοιπόν, ναι, βλέπουμε τελικό μπάσκετ του Παναθηναϊκού. Είμαστε Παναθηναϊκοί. Δυστυχώς φέτος τα πράγματα δεν πήγαν πάρα πολύ καλά. Αλλά εντάξει. Ζουμερό είναι. Ζουμερό είναι το μπιφτεκάκι, λέει, δοκιμασία. Είδες, όταν έχεις ανάγκη, ρε παιδί μου, από ενέργεια, σε οθεί το οργανισμό σου και το σώμα σου να πας να φας έτσι πρωτεϊνούχα γεύματα, έτσι, με πρωτεΐνη, με θρεπτικά συστατικά. Γιατί το μοσχάρι, παιδιά, είναι superfood. Δηλαδή, εμείς αυτό το διάστημα που η Ελευθερία λόγω θυλασμού δεν έκανε να τρώει ούτε όσπρια, ούτε πολλά μακαρόνια, ούτε τέτοια πράγματα. Και τρώγαμε φιλέτα μοσχάρι. Πραγματικά νιώθαμε πολύ καλά. Δηλαδή, με λίγο ύπνο ξυπνάγαμε το που τα κόψαμε αυτά και αρχίσαμε τις φακές και τα φασόλια. Δεν είναι σημαντικά και οι βλακίες που παθαίνουν. Γιατί δεν βγήκε από το κρεοπολείο που είσαι ένα Μπράβο. και σε φόρτανε. Ήσουν και τέλεια. Είναι εδώ η ταβέρνα, όπως βλέπεις, δίπλα στο λιμάνι ακριβώς. Μας ζήτησαν αν έχουμε κάνει κράτηση. Οπότε πιθανότατα, αν έρθεις εδώ καλοκαίρι, παιδιά, πάρε ένα τηλέφωνο και κλείσεις κανένα τραπέζι, γιατί στάνταρ δεν θα βρεις. Εγώ είχα περίμενα. Ναι, γιατί είναι απάγιο και έρχονται πάρα πολύ στο πλοϊκά και αράζουνε. Κυρίως ξένοι.
Είμαστε οι μόνοι Έλληνες. Είναι ένα νησί, αυτό μας είπε η κοπέλα που έχει τα δωμάτια, για το απόλυτο τίποτα. Δηλαδή έρχεσαι εδώ, χαλαρώνεις, μια ταβέρνα να τρως, να πεις τον καφέ στο πρωί, να κάνεις το μπάνιο σου, να περπατάς λίγο μέχρι την παραλία, νάνι, ξεκούραση και αυτό. Λοιπόν, άντε, σ' αφήνω να φάω και εγώ το μπιφτέκι μου. Πείνασα. Λοιπόν, παιδιά, η Ελευθερία. Δεν είναι ότι κουράστηκα. Είναι ότι απλώς ήθελα να σταματήσω να δω τη θέα. Η Ελευθερία έχει τραβήξει το καρότσι από εκεί κάτω. Όλη αυτή την κατηφόρα. Δεν φαίνεται πως είναι, γιατί και στροφή πάει κι άλλο. Ναι, πάει κι άλλο και δεν έχουμε τελειώσει. Έχουμε και εδώ να συνεχίσει. Εννοείται. Καλημέρα από τον Καστό στο Ιόνιο. Αλλάζω ταξί. Μόλις έφτασε στο λιμάνι να φέρει να αφήσει κόσμο. Εμείς έχουμε ξυπνήσει με τη μικρή και βλέπουμε την όμορφη θέα από το μπαλκόνι και ακούμε τους θορύβους της οικοδομής. Χτίζονται συνεχώς σπίτια. Ντούκου. Σκεφτείτε, όλα αυτά εδώ μπροστά δεν υπήρχαν κάποτε. Έτσι, ένα ψαρολίμανο ήταν και ο βασικός οικισμός του νησιού ήταν εδώ πέρα που μένουμε εμείς, εδώ πάνω, ψηλά. Τα τελευταία χρόνια, επειδή ο Καστός είναι ένα έτσι ωραίο ήρεμο μέρος για χαλαρές διακοπές και για ηρεμία, με πάρα πολύ όμορφες παραλίες, και είσαι στο Ιόνιο, κοντά στη Λευκάδα, κοντά στην τριγύρω πανέμορφη περιοχή, πολλοί κόσμος, κυρίως Ιταλοί, επιλέγουν να αγοράζουν οικόπεδα και φτιάχνουν σπίτια. Ό,τι γίνεται δηλαδή σε όλη την Ελλάδα. Πάμε για μπανάκι. Πρωινό μπανάκι, γιατί όταν έχεις παιδί η ζωή σου γίνεται λίγο συνταξιούχο. Πας νωρίς το πρωί που δεν καίει ο ήλιος και αργά το απόγευμα. Υπάρχουν είτε η παραλία μέσα στο λιμάνι, είτε η παραλία που πάμε εμείς, είτε μια παραλία πίσω από το Μήλο. Κοίτα εδώ τι ωραία που είναι. Απλά δεν έχει σκιά τώρα, Ελευθερία, δυστυχώς. Το ήλιος είναι ακριβώς από πάνω. Παντού τα νερά είναι πεντακάθαρα. Ιόνιο είναι ούτως ή άλλως. Θα κάτσουμε εδώ σκαλάκια που έχει σκιά. Ήρθε η ώρα σου για μπανάκι. Ναι, ισχύει. Μην το χάνεις. Όντως, γιατί μετράει αντίστοιχο ο χρόνος μου. Πόση ώρα έχω και ρολόγια να κοιτάζω. Δεν ξέρω, κάνω καταφτά και πολύ τους. Σε περιμένουμε. Φιλάκια. Γεια. Ώρα για μπανάκι. Πάμε κι εμείς. Πάω κι εγώ να κάνω τη φωτιά μου. Και το πρωί το μπάνιο είναι ευχάριστο. Και έχω και τέλεια θεά μπροστά μου. Όλα τα ιστιοπλοϊκά. Που κάναμε το πρώτο μας μπάνιο στον Καστό. Ναι. Πεντακάθαρα τα νερά, σμαραγδί τα χρώματα, πέτρα κάτω, γλιστερή, δηλαδή μπαίνοντας και βγαίνοντας είναι λίγο προσοχή. Είδα και εσένα λίγο. Εντάξει, λίγο, ναι. Πήγαινες Πρόσεχα. Ναι, μπράβο. Και αν ανοιχτείς λίγο, αρχίζεις και βλέπεις το λιμάνι και τα υπόλοιπα ιστιοπλοϊκά, το Μήλο απέναντι. Στις γενικές γραμμές πήγαινε έρχεσαι με θαλάσσιο ταξί από το Μύτικα ή από τον Αστακό. Βέβαια υπάρχει και άλλη λύση, έμαθα. Με 70 ευρώ τη μέρα νοικιάζουν βάρκες ο Μύτικας και ο Αστακός, οπότε νοικιάζεις τη βαρκούλα σαν αυτή που ήρθαμε. Συμφέρει περισσότερο. Και την έχεις μια μέρα. Γιατί εμείς δώσαμε αυτά τα λεφτά και τα είχαμε για μια διαδρομή. Ναι, συν τα καύσιμα, εννοείται, αλλά μέσα μια παρέα
Και κάνεις βολτούλα με προσοχή πάντα, γιατί έχουν γίνει τόσα. Ναι, εννοείται. Με προσοχή πάντα. Μπορεί να βρεθεί στην Ιταλία. Μπράβο. Και μπορείς να εξερευνήσεις και τον Κάλαμο που είναι πιο πάνω, το άλλο νησάκι. Ναι. Και τον Καστό. Και γενικά όλη εδώ την ευρύτερη περιοχή πραγματικά που όντως έχει ενδιαφέρον. Εγώ αρκετό. πιστεύω ότι υπάρχουν παραλίες που είναι τέλειες και δεν μπορείς να πας με τα πόδια. Ναι. Εδώ. Και με το σκαφάκι θα μπορείς να βρεις ωραίους κολπίσους. Ισχύει. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Πάμε να φάμε. Πάμε να φάμε πρωινό. Βρισκόμαστε στο λιμανάκι κάτω. Εξήγησα όταν ακούς το λιμάνι του Καστού, μην νομίζεις ότι. Εδώ είναι όλο το χέρι αυτό εδώ είναι. Λιμανάκι, το χωριό πιο πάνω, τα σπίτια πιο πίσω και τα ιστιοπλοϊκά μπροστά. Σε ένα καφέ μπαρ, βασικά στο μοναδικό που υπάρχει εδώ πάνω στην παραλία. Η παραλία ωραία είναι παρεμπιπτόντως. Είπα να ξεκινήσω με πρωινό μπύρα. Μπυρίτσα, παιδιά, στην υγεία σας. Καλό καλοκαίρι να έχετε. Υγεία, χαρές. Πήγαινε. Ναι. Λοιπόν, αν θες να βρεθείς λοιπόν στον Καστό το φετινό καλοκαίρι, έχεις διάφορες επιλογές. Είτε να έρθεις και να βρεις να μείνεις στο Καστό, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ έψαχνα η Ελευθερία 3 μέρες και βρήκαμε μέσω γνωστού, δηλαδή στο booking υπάρχει μόνο ένα κατάλημα για να έρθεις να μείνεις εδώ, δηλαδή άμα ψάξεις στο διαδίκτυο. Από εκεί και πέρα λέω θα πάρω τηλέφωνο μια ταβέρνα. Πήρα τηλέφωνο ταβέρνα, μας λέει θα ψάξω να βρω τηλέφωνο να σας πω. Δεν μας πήρε ποτέ πίσω. Πήρα τηλέφωνο ένα θαλάσσιο ταξί, λάθος. Παίρνω τηλέφωνο τη γραμμή των πλοίων που πηγαίνω έρχεται τα δρομολόγια να μου συστήσει και μου λέει δεν έχουμε. Παίρνω τηλέφωνο ένα θαλάσσιο ταξί, ένα τύπο που είχε θαλάσσιο ταξί και αυτός που είχε το θαλάσσιο ταξί μου λέει θα σου δώσω μια κυρία που έχει. Αυτή η κυρία λοιπόν εδώ έχει έρθει, ζει στο νησί και έχει πάρει τα σπίτια των κατοίκων στην ουσία, τα οποία τα έχουν κάνει Airbnb και τα διαχειρίζεται. Έχει επιλέξει να μένει μόνιμα εδώ, σε αυτό το νησί και να διαχειρίζεται τα σπίτια τα οποία γίναν Airbnb για να καλύπτουν ανάγκες διαμονής. Οπότε, αν θες στείλει μου μήνυμα, να σου δώσω το τηλέφωνο της κυρίας, αν θες να μείνεις στο νησί, να κάνεις μια ερώτηση, να ρωτήσεις, αν και νομίζω Ιούλιο-Αύγουστο δύσκολα θα βρεις, αλλά ποτέ δεν ξέρεις, μπορεί Σεπτέμβρη να βρεις πιο εύκολα. Η άλλη επιλογή λοιπόν είναι να μείνεις απέναντι, είτε στο Μύτικα είτε στον Αστακό, οι οποίες πραγματικά η παράκτια διαδρομή από Αστακό για Μύτικα έχει πάρα πολλές καβατζούλες για μπανάκι κτλ. Οπότε ναι, μπορείς να μείνεις σε ένα από αυτά τα μέρη τα οποία πιστεύω θα βρεις φτηνή διαμονή και να εξερευνάς και εκεί παράκτια, αλλά να πάρεις και μια μέρα βαρκούλα και να έρθεις προς τα δω για μπάνιο, ταβερνάκι, φαγητό και να επιστρέψεις. Ωραίος είναι και ο Κάλαμος πιο πριν. Οπότε ναι, είναι μια περιοχή έτσι στο Ιόνιο, από την πλευρά της Ιταλοκαρνανίας, δηλαδή κάτω από τη Λευκάδα, που και εγώ δεν την είχα εξερευνήσει και όντως έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ο Καστός μου θυμίζει πολύ την Αλόνισο, δηλαδή και το χρώμα των νερών κάτω, γιατί και η Αλόνισο έχει σμαραγδί νερά με βότσαλο, λευκό, έτσι είναι και εδώ ο Καστός, μου θυμίζει πάρα πολύ την Αλόνισο. Αξίζει λοιπόν για να έρθεις να ράξεις, περπάτημα, μπάνιο, καφέ, μπυρίτσα, φαγητό, νάνι. Για λίγες μέρες να το απολαύσεις. Δυστυχώς πρωινό δεν βρήκαμε να φάμε. Εδώ αυτό το μαγαζί μόνο τόστ προσφέρει. Στον Ανεμόμυλο μας είπαν παίζει πρωινό, αλλά επειδή έχει ήλιο δεν θέλουμε να περπατήσουμε τη μικρή μέχρι εκεί. Λοιπόν, άφησα τα κορίτσια να ξεκουραστούν και πάω μια βόλτα στο χωριό. Ακριβώς έξω από εκεί που μένουμε υπάρχει ένα παλιό λοτριβείο, αυτό εδώ, το κτίριο. Μέσα υπάρχουν ακόμα τα μηχανήματα που πάταγαν την ελιά και εδώ ακριβώς απ' έξω είναι η πέτρα. Ξέρεις αυτή η πέτρα κυκλική που πατούσε τις ελιές για να βγει το λάδι. Εδώ σε αυτό το σημείο πάνω είναι, ας το πούμε, το χωριό, έτσι. Είναι
πιο πυκνοκατοικημένα από ό,τι είναι κάτω, και από ό,τι έχω διαπιστώσει εδώ μένουν οι ντόπιοι. Δηλαδή αυτοί που μένουν χειμώνα καλοκαίρι μένουν πάνω. Και λογικό να μου πεις, γιατί κάτω σίγουρα έχει περισσότερη υγρασία και θα σε χτυπάει η θάλασσα συνέχεια και το αλάτι. Δεν είναι αυτό το μπλε τραπεζάκι με την μπλε καρέκλα ο ορισμός του ελληνικού καλοκαιριού? Να έχεις πάνω και κανένα μεζέ, ουζάκι, καλή παρέα, τι άλλο θες? Αυτό είναι το ελληνικό καλοκαίρι. Θα μπορούσε να είναι ο δρόμος προς τη χαμένη Ατλαντίδα. Τα νερά είναι άντε γεια. Πίσω μου ανεμόμυλος, σήμα κατά τεθέν του νησιού, όπου το βράδυ στολίζεται, φωτίζεται, και θεωρώ θα είναι τέλεια να έρθεις να κάτσεις ένα από αυτά τα μπλε τραπεζάκια, να πιεις το ποτό σου και να δεις το ηλιοβασίλεμα που θα πέφτει μπροστά σου μέσα στη θάλασσα. Ήρθα από την απέναντι πλευρά του λιμανιού αυτή τη φορά, περπάτησα και όντως και από εδώ πλευρά είναι πάρα πολύ ωραία θέα και μπροστά μου βλέπω τα τυρκουάζ νερά της θάλασσας που δεν μπορώ να κρατηθώ. Αν όλα πάνε καλά και οι μικροί είναι ηρεμοί, θα τους πάρω και θα έρθουμε εδώ, εκεί στο ηλιοβασίλεμα, στη χρυσή ώρα, να πιούμε ένα κοκτέιλάκι με την Ελευθερία εδώ πάνω. Θα είναι πάρα πολύ ωραία. Και αυτός είναι ένας λόγος που εγώ φεύγω τα μεσημέρια, όταν δεν μπορεί να ακολουθήσει η Ελευθερία, πηγαίνω να εξερευνήσω την περιοχή, να βρω μικρά διαμαντάκια όπως αυτός εδώ ανεμόμυλος. Εντάξει, δεν ήταν διαμαντάκι μικρό ανεμόμυλος, γιατί η αλήθεια είναι ότι βροντοφωνάζει, έλα εδώ πέρα, απάνω από το λιμάνι στέκεται. Αλλά ήρθα να δω ότι όντως είναι πάρα πολύ ωραία και το απόγευμα στο Σούρουπο να τις φέρω. Όπως κατάλαβες, δεν μπόρεσα να αντισταθώ. Οπότε θα κάτσω στο τραπεζάκι, υπό σκιά. Περίμενε. Και την πυρίτσα μου μαζί. Την πήρα από το μπαρ. Καλό καλοκαίρι. Στον Καστό δεν υπάρχουν αυτοκίνητα. Άρα, άμα θες να πας από ένα μέρος σε ένα άλλο, όχι την μεγάλη έκταση αν θες να περπατήσεις, περπατιέται, αλλά αν θες να πας πιο γρήγορα, θα πρέπει να συνεννοηθείς με κάποιον ντόπιο να σε πάει. Λοιπόν, πήρα ένα τηλέφωνο τώρα από τον κύριο Νίκο, ο οποίος κάνει αυτή τη δουλειά, δηλαδή εξυπηρετεί επισκέπτες και ταξιδιώτες σαν εμένα. Οπότε θα του κάνω ένα τίλ τώρα. Οπα, λάθος, κύριος Γιώργος. Δεν ξέρω γιατί μου κόλλησε κύριος Νίκος. Κύριος Γιώργος. Γεια σας κύριε Γιώργο. Ποιος είναι? Είμαι ο Δημήτρης που μας ανεβάσατε χθες από το λιμάνι με τις βαλίτσες. Ναι. Καλά είστε? Καλά. Ήθελα να ρωτήσω, μπορείτε να με πάτε μέχρι τον Άγιο Μιλιανό? Όχι, δεν έχω το αμάξι, αυτό δεν πάει σε αυτό το δρόμο. Α, δεν πάει σε αυτό το... Όχι. Δεν πάει, Δεν πάει, είναι χωματόδρομος. Έχει χαλίκι πολύ, τον έχουν χαλάσει πολύ το δρόμο. Α. Και είναι χαμηλό το αμάξι. Το άλλο που είχα το αγροτικό μάλιστα, αλλά το έχω πάρει το μύτικα για επισκευή. Α, κατάλαβα. Και ο Γιώργος δεν μπορεί να με πάει στον Άγιο Μιλιανό. Απογευματινό μπανάκι, οικογενειακό απογευματινό μπανάκι, σε μια παραλία εδώ στον Καστό. Είμαστε δίπλα από το ανεμόμυλο στην ουσία. 5 λεπτά. 5 λεπτά, άλλη μια ωραία μικρή παραλιούλα. Γενικά, τέτοιες παραλίες τριγύρω από τον Καστό, τριγύρω από το νησί θα βρεις πάρα πολλές. Και σίγουρα
έξω από την παραλία θα υπάρχει και πάντα ένα ιστιοπλοϊκό. Πάντα. Πώς ήτανε? Όλα καλά? Ποιο δροσερή τώρα? Λοιπόν, στάση για φαγητό στο Μήλο, κάτω από το Μήλο. Λοιπόν, περάσαμε πάρα πολύ δύσκολα. Η μικρή είχε πάρα πολύ γκρίνια, γιατί ήταν εμπουλωμένη μάλλον η μύτη της. Οπότε τη βάλαμε κάτω σε κάτι καναπεδάκια πίσω, τη βάλαμε φυσικό ορό και τώρα φαίνεται να ηρέμησε. Η Ελευθερία δεν είναι καλά ψυχολογικά γενικά. Δεν είναι τόσο καλά ψυχολογικά. Έχει φάει μια φρίκη γιατί έχει φάει όλο το damage από το μεσημέρι και μετά που ήταν μόνη της. Και τώρα έχουμε έρθει σε αυτήν εδώ την ταβέρνα. Εντάξει, ταβέρνα με το μπαλκόνι. Μπαλκόνι έτσι προς τη θάλασσα. Λοιπόν, πήγαμε θαλασσινά, χωριάτικη, καλαμαράκι τηγανιτό, τζατζίκι, μακαρονάδα θαλασσινών χωρίς γαρίδα, γιατί η Ελευθερία είναι αλλεργική. Μπύρα βαρελίσια εγώ μεγάλη, μπύρα άνευ η Ελευθερία. Αυτά, έχει πάρα πολύ ωραία θέα εδώ το μαγάζι γενικά. Τι μέρα για αυτή. Ήρθαν τα καλαμαράκια, η χωριάτικη, το τζατζίκι. Στις γενικές γραμμές overpriced παιδιά, 19 ευρώ το καλαμαράκι. Άντε γεια μας Ελευθερία μου, να είμαστε καλά. Γεια σου ρε μπέμπα. 19 ευρώ θα το ξαναπώ. Το καλαμάρι, το τηγανιτό, το καταψυγμένο. Ένα-ένα, το έφαγε η Γερμανία. Στη Νέα Αρτάκη ας πούμε, παιδιά, όποιος δεν έχει πάει, που μένει Αθήνα, πολύ οικονομικά για το σήμερα. Πολύ οικονομικά για το σήμερα. Και ποιοτικά και ποσότητες. Πάντως παιδιά, είναι αρχές καλοκαιριού, είναι τα μισά τραπέζια γεμάτα. Και έχει πάρα πολλά ιστιοπλοϊκά, δηλαδή ο κόσμος εδώ είναι περαστικός. Κάνει στάση, βγαίνει, τρώει, φεύγει. Όπως τα περίμενα να σου πω την αλήθεια. Τα μακαρόνια όπως τα περίμενα είναι. Σ' αρέσει? Ήμουν άδικος. Είναι ωραίο το μακαρόνι. Αυτά. Σας αφήνουμε να φάμε. Bye. Έλα φίλε μου. Καλημέρα, τι κάνατε? Καλά, εντάξει, λύθηκε το ζήτημα. Μου είπε εδώ ο άνθρωπος από την καφετέρια ότι έρχεσαι, οπότε θα μας γυρίσεις εσύ. Ναι, εντάξει. Εντάξει. Ναι. Έγινε. Ήμουν να στη βάρη για το άκουμα. Ναι, έχει και μπονάτσα σήμερα. Τώρα είναι μια χαρά αυτή την ώρα. Μετά θα χαλάει, Τώρα αν πιάσει μεσημέρι. Εντάξει, όχι, εμείς θα φύγουμε. Σκά 2 ώρες max θα έχουμε φύγει. 2 ώρες. 2 ώρες. Ενώ έλα και εσύ εδώ πέρα, εμείς θέλουμε να φάμε λίγο τώρα, μόλις κάτσαμε. Πεις και σε ένα καφέ και φεύγουμε. Εντάξει, έγινε. Έγινε, έλα. Να σου πω τι θα ήθελα. Τι θα ήθελες? Θα ήθελα π.χ. ένα πράγμα να πω, γιατί σε κάθε μέρος μπορεί να πεις. Πιστεύω σε κάθε μέρος υπάρχει ένα πράγμα που δεν προλαβαίνεις να κάνεις. Ναι. Και λες ρε μου ήθελα να κάνω και αυτό. Μπράβο. Εγώ αυτό που θα ήθελα να κάνω. Και δεν είναι ότι προλάβω, μα ακριβώς είναι εντάξει ότι με το παιδί μου τόσο εύκολο Ναι. να νοικιάσεις ένα βαρκάκι και να κάνεις το γύρο του νησιού για θαλάσσια. Να δεις όλες τις παραλίες. Πιστεύω ότι έχει πολύ. Δηλαδή πιστεύω ότι γύρω-γύρω έχει πολύ ωραία. Ηθικό δίδαγμα. Πολύ ωραία. Σε επόμενα ταξίδια κάνεις με περισσότερο οικονομία. Φέρνουμε μαζί και την πεθερά μου και τη μάνα μου. Τις φορτώνω με το παιδί για να μπορέσουμε εμείς να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Ναι. Βέβαια θα φάνε, θα πιούνε, Ή δεν συμφέρει. νοικιάζεις, άκου να δεις πόσο ωραία το σκέφτεσαι. Νοικιάζεις ένα Airbnb που έχει και κουζίνα, Ναι. φορτώνεις το Airbnb Α. με σούπερ μάρκετ, τους λες μαγείρεψέ μου κιόλας. Σωστό, μαγείρεψε, κράτα παιδί Ναι. και είναι σαν να είσαι διακοπές κάπου αλλού. Καλό. Το παιδί έξω δεν βγαίνει 11 με 5. Σωστό, ούτε εσύ. Ούτε εσύ. Το πρωί θα μαγειρεύεις. Μπράβο. Το απόγευμα θα το δώσω το παιδί να γυρίσουμε να κάνουμε ένα μπάνιο. Και Καλό. άντε το βράδυ να σε βγάλουμε και για ένα ποτό. Άκου να δεις, ευγνώμων, διότι θα δει ένα νέο μέρος, τα πρωινά. Τα πρωινά. Πού θα μαγειρεύει. Πρωινά. Πού θα μαγειρεύει για το μεσημέρι. Εντάξει μωρέ, μια στις τόσες θα την πάμε και το πρωί με ένα μπάνιο που είναι τη μικρή. Α, Ναι, θα βγούμε για ένα καφέ να πάρει ένα καφέ έξω να δει. λίγο φως. Ναι, άμα είχαμε έρθει εδώ, τι έγινε να δει. 2 μέρες να τη βγάλει, τάδε.
2 ώρες, τάδε. Αυτό. Μπράβο. Μετά σπίτι, μαγειριό, το παιδί. Και εμείς θα γυρίζουμε. Εμείς να γυρίζουμε. Λοιπόν, αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή λύση και θα το κάνουμε. Πού είναι η μάσκα, Νεφέλια? Φέρ τη μάσκα, σε παρακαλώ. Ωραία, φίλε. Φέρει τη μάσκα. Και όλο το στοιχείο είναι πολύ εύκολο. Όλο το στοιχείο σου, παιδιά, κοιτάξτε εδώ τι παίζει. Γυρατζάκιελευθερία.gr, η σχεδιάστα της καρδιάς σου. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το best seller του καλοκαιριού φέτος. Πάει πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, αυτή εδώ η μάσκα, ειδικά για νέους μπαμπάδες και μαμάδες. Για πες, Ελευθερία, τι έχει αυτό. Λοιπόν, βασικά βάλτε λίγο έτσι να μου πεις Λοιπόν. πώς αισθάνεσαι. Τι είναι, αυτό το έχω βάλει τόσες φορές. Τι να σου πω πώς αισθάνομαι. Ξέρω πώς αισθάνομαι. Νιώθω μια ωραία πίεση στα μάτια μου που με χαλαρώνει και μυρίζω ωραία αρωματικά Μπράβο, γιατί μέσα από την ελληνική γη. αυτό μπράβο, έχει λεβάτα και λιναρόσπορο. Είναι ένα πουγγί που μένει μέσα στη μάσκα. Μπορείς να το ζεστάνεις, μπορείς να το ψήξεις και σε χαλαρώνει full η μυρωδιά του, αλλά και το βάρος που έχει το προσαρμόζει ανάλογα στο σημείο που θέλεις να σε ηρεμήσει με κινήσεις απαλές. Και επίσης μπορείς να το προσαρμόσεις και σε όλα τα κεφάλια, γιατί έχει Λάστιχο και ρυθμιστή. Ναι. Λοιπόν, μάσκα εδώ. Θα έχω link κάτω από την περιγραφή. Μπες, τσέκαρε. Για σένα που θες να χαλαρώνεις φέτος το καλοκαίρι. Στηρίζουμε τους Έλληνες σχεδιαστές, στηρίζουμε την ελληνική επιχειρηματικότητα. Θα τα λέμε αυτά τα πράγματα. Δεν αγοράζουμε ποτέ μου και Shein. Έτσι, καλό είναι να στηρίζουμε ανθρώπους που κάνουν κάτι. Να τα λέμε αυτά, γιατί να μην τα λέμε δηλαδή. Αυτά από εμάς. Να περνάτε τέλεια. Καλό καλοκαίρι. Στο επανειδήν. Ναι, και όπως λέμε πάντα, σκεφτόμαστε πάντα θετικά. Ας πίσω. Θετικά, εδώ. Θετικά.